οικονομικό επαρχιακό κέντρο στην Ελλάδα. Αυτοί που ζουν εδώ, το εισόδημά τους δεν ήταν, έγινε. Είχαν 10, όταν πριν έρθουμε εδώ, είχαν 10.000 έσοδα. Και αν τα έχουν καθαρά το χρόνο. Σήμερα οι αναδριώτες με την οργάνωση που κάναμε στην κτηνοτροφία, το μικρότερο έσοδο είναι 10.000 για ένα ζευγάρι. Και το μεγαλύτερο 130. Καθαρά. Δεν μιλάω, καθαρά. Κύριοι καθηγητές, σπουδάστε εσείς. Εντάξει, λοιπόν, έτσι είναι, τα τίποτα δεν παίρνετε. Είστε για. Έχω την κόρη τώρα. Τσοντάρα, εγώ μου πόψα και πέντε συνταξί μου και. Λοιπόν, θέλω να πω, παιδιά. Η αμοιβή μας είναι η εκτίμηση των μαθητών. Ναι, ναι, είναι καλό και είναι, βλέπω καταπληκτικά. Λοιπόν, για να δείτε πώς τα πετύχαμε, τι κάναμε, αφού τα καταγράψαμε και κάναμε ένα σχέδιο, έτσι, ένα master plan, ανόρθωσης ενός σχολείου, τι θα κάνεις. Το πρώτο που μας απασχόλησε, πού θα το πάμε. Δεν ήμασταν στη Λιβάδα να πούμε τουρισμός, στον Αγίου Κωνσταντίνου εκεί και αυτά, έχει κίνηση στην παραλία ή πιο πέρα. Εδώ κτηνοτροφία. Λέγαμε θα οργανώσουμε την κτηνοτροφία, άρα η οικονομία εκεί. Έτσι. Άρα το χωριό το πάμε να το κάνουμε ένα χωριό οργανωμένα κτηνοτροφικό. Από εκεί και πέρα είχαμε τα άλλα. Αφού καταγράψαμε όλα τα προβλήματα, τα διαβαθμίσαμε και τα ιεραρχήσαμε. Σχολεία δεν είχαμε. Άρα παιδεία, υγεία, πολιτισμό και άλλα. Κάνουμε ένα σχέδιο, διότι αν δεν έχει σχέδιο, ξέρεις από πού ξεκινάς η προτάση. Εξάλλου, όλα τα προβλήματα έχουν τη λύση τους. Όταν παίρνετε ένα πρόβλημα και πάτε στο σχολείο, οι καθηγητές σας, δεν παίρνετε τα δεδομένα. Όπως και εγώ. Ήμουν πολύ πρακτικό τελείωσα το δεύτερο στην Αθήνα, ήμουν πολύ καλός. Το διάβαζα 5 φορές, παιδιά, το πρόβλημα. Να καταλάβω πολλές φορές, όταν βιαζόμουν και δεν καταλάβαινα, πήγαινα σε άλλους τόπους. Το διάβαζα 5 φορές. Το διάβαζα, το ξαναδεί. Πρώτα να το χωνέψω, να καταλάβω τι ήθελε, τι λύση ήθελε. Και έβρισκα την καλύτερη λύση. Έτσι. Άρα όλα τα προβλήματα έχουν τις λύσεις. Αρκεί να δούμε εμείς την πιο καλή. Λοιπόν, αυτό κάνουμε και εμείς. Τους καλέσαμε, αφού είχαμε αυτό το σχέδιο όλους τους σχολιανούς, και τους λέμε, εμείς θα κάνουμε 1, 2, 3, 5. Ένα θέλω από εσάς. Να πάρετε τα ζώα από μακριά. Για να απελευθερωθεί το χωριό, να κάνουμε δρόμους, να κάνουμε πλατείες, να κάνουμε σχολεία, να μπορούν να ζουν άνθρωποι. Μετά από 14 λαϊκές συνελεύσεις, συμφωνήσαμε, αλλά τι κάναμε εμείς. Δημιουργήσαμε 3 κτηνοτροφικά πάρκα, παιδιά. Έτσι το λέγεται την ιστορία. Κτηνοτροφικό πάρκο είναι σύνολο κτηνοτροφικών μονάδων. Οργανώσαμε, να μην είναι ένας από εδώ στην εκεί. Έτσι, καταλαβαίνετε, τους οργανώσαμε και τους δώσαμε τσάπα οικόπεδα, όλα γίνονται. Άλλοι είναι τα μοναδικά στην Ελλάδα. Άλλοι τους λέγαμε πάτε στο Υπουργείο, να πάρετε χώρους έξω από το χωριό σας, να μαζεύετε τα ζώα εκεί, να τα έχετε οργανωμένα. Χωρίς δεν μας λένε θα μπορέσουμε. Εμείς πήγαμε στο Υπουργείο, το εξηγήσαμε και πρακτικά τους δώσαμε τα οικόπεδα δωρεάν, 5 στρέμματα, διότι φεύγοντας τα ζώα από εδώ και πηγαίνοντας εκεί, θέλαν πάνω από 4 στρέμματα. Θέλαν πολιοδομή και άλλοι θέλαν οργάνωση. Λοιπόν, συμφωνήσαμε, κάναμε 3 κτηνοτροφικά πάρκα, πήγαμε φως, νερό, τηλέφωνο εκεί, στα πάρκα αυτά και τους λέμε διαλέξτε να σας δώσουμε κόπεδο. Στην αρχή πήγαν 3. Μόλις πήγαν 3, τον πρώτο χρόνο κιόλας είχαν τα ζώα μεγαλύτερη παραγωγή και λίγη δουλειά. Τα ζευγάρια, όχι όλα οι γυναίκες δεν πάνε συνήθως εδώ, δίνονται το πρωί, φόρμα, πάνε μια ώρα με τα μηχανήματα, πετάνε τον καρπό και την τροφή των ζώων, μία ωρίτσα το πρωί και πάνε και μια ώρα το απόγευμα το χειμώνα. Το καλοκαίρι είναι ελεύθερα στα βουνά. Και είναι ελεύθερα τα ζευγάρια, και νέοι και μεγάλοι. Έτσι. Αυτός είναι ο τρόπος που γίνεται. Μιλάμε για το χειμώνα τα εγκαταστάσια. Άρα κάναν όλοι σύγχρονα την ιστάσια. Φύγανε οι 3 την πρώτη χρονιά, την άλλη χρονιά που ήταν τα καλά αυτοί, φύγαν όλοι. Τότε είδαν ότι εμείς τους οδηγούσαμε σε σωστό δρόμο. Τότε άρχισαν να μας συμπαθούν. Κυρίως εμένα. Γιατί οι συλλαϊκές συνελεύσεις, αυτοί μου λέγανε τα δικά τους, και εγώ επειδή έχω κάνει και μάστερ στο περιβάλλον, τους έλεγα τα δικά μας. Τα δικά μου. Έλεγα ότι δεν μπορούν να συμβιώσουν ζωάκια. Στις Βρωμιές ήταν το βρωμοχώρι μας. Και υπάρχει ένα βιβλίο της Σοφίας Ζαραμπούκα για μικρά παιδιά, 1 έως 3 δημοτική, αν έχει τα αδελφάκια μεγάλα θα πάρετε το βρωμοχώρι. Δεν είναι ανάπρα, αλλά είναι ένα παράδειγμα της ανάπρας. Ένα χωριό που ήταν βρώμικο και έγινε το πιο καθαρό. Έτσι γίναμε και εμείς. Και σας μιλάμε μέχρι τώρα. Λοιπόν, οργανώνουμε την κτηνοτροφία. Το δεύτερο, μόλις άρχισε να φύγει και αρχίσαν και βγάζαν περισσότερα λεφτά, είχαν περισσότερα από ό,τι μας καλοβλέπαν. Τους λέμε θα πείτε όλοι στη βιολογική κτηνοτροφία. Κάτσε ένα σχέδιο. Έπρεπε κάτι να κάνουμε για τον κόσμο που ζούσε εδώ, να τους λύσουμε και τα προβλήματα τα οικονομικά τους.
πιστέψαν, μπήκαν σε προγράμματα βιολογικής κτηνοτροφίας, όλο το ζωικό κεφάλαιο της ανάπτυξης. Πιλότος ανάπτυξης βιολογικής κτηνοτροφίας για το Υπουργείο Γεωργίας. Πρωτοπορία 1. Έτσι, όλο το 40.000 ζώα. Για 9 μήνες δώσουν ελεύθερα, άρα σε εκτάσεις που δεν υπαίνονται και δεν υπαίνονται. Καθαρές. Είχαν να ταΐσουν βιολογικά μόνο το χειμώνα. Και θα σας πω και κάτι, παιδιά. Δεν είναι δυνατόν η βιολογική γεωργία και η κτηνοτροφία, δυστυχώς, δεν υπάρχει επαρκής έλεγχος από το κράτος. Σας το λέω ένας άνθρωπος που 16 χρόνια ασχολούμαι με αυτά. Έτσι, εναπόκειται στη συνείδηση του κάτι καλλιεργητή να είναι βιολογικά και να μην είναι φυτοφάρμακα. Και κυρίως σας λέω και κάτι ακόμα που δεν το ξέρετε, αποφεύγετε τα μαρούλια από την αγορά. Όσο και να τα πλύνεις, είναι το πιο σπογγοειδές φυτό που απορροφά τα πάντα. Όσο να το πλύνετε. Εάν γνωρίζατε αυτά που γνωρίζω εγώ ή κάποιοι άλλοι, εγώ δεν τρώω ποτέ. Και προχθές με είχε καλέσει την προηγούμενη εβδομάδα το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και όταν τρώω από εκεί ένας καθηγητής, έκανα σε μεταπτυχιακούς για το περιβάλλον μιλούσαμε. Και βγήκε και με επιβεβαίωσε. Ούτε εγώ τρώω, μου λέει πρόεδρε. Έχω φάει μαρούλια απ' έξω. Έχω τον κήπο μου, αν μπορώ. Είναι το πιο σπογγοειδές με φυτοφάρμακα. Λοιπόν, θέλω να πω, εδώ είναι τα κτηνοτροφικά origin και αυτά που θα πάτε και όλα τα κρέατα. Αφού μπήκαν σε προγράμματα βιολογικής, αυξήθηκε, προσέξτε το εισόδημα τους, γιατί όσοι πήραν σε προγράμματα παίρνουν πρόσθετη επιδότηση στη βιολογική κτηνοτροφία. Και εκείνοι που πέραν 10, φτάσαν να παίρνουν 110.000 το κάθε ζευγάρι. Οπότε, τι μας είπαν σε μια λαϊκή συνέλευση? Πρόεδρε, προχώρα, σε εμπιστευόμαστε, από εδώ και πέρα, έδωσες εξετάσεις, αυτό ουσιαστικά μου λέγανε, σε εμπιστευόμαστε, προχώρα να κάνεις ό,τι θέλεις. Από εκεί και πέρα, δεν, η συντριπτική πλειοψηφία, γιατί όταν ήρθαν παιδιά, σας λέω αριθμούς, μας δώσαν 42%. Έφυγα το 94%, γιατί είχα υποχρέωση να φύγω. Ήρθαν με υπογραφές και μας δώσαν 70%. Μας δώσαν μετά 65% την τρίτη φορά. Μας δώσαν 68% την τέταρτη φορά. Ποσοστά, καταλαβαίνετε, σε μια μικρή τοπική κοινωνία είναι δύσκολο. Γιατί υπάρχει κουμπαριά, υπάρχει ο Μπατζαράκης. Μάλιστα, ήμουνα στη Βιέννη σε μια ομιλία και υπήρχε μια κυρία Βασιλάκου, σύμβουλος Ελληνίδα εκεί. Και μου λέει, Μπατζαράκης, πρέπει για Μπατζαράκη. Α, λέει, το λέω και εγώ, μπατζανακισμός και κουμπαρισμός. Δηλαδή, όποιος είναι Μπατζαράκη να ψηφίσει το Μπατζαράκη. Η κουμπάρα. Δεν είναι όμως έτσι. Όταν πρόκειται να ψηφίσετε για αυτοδιοίκηση, φροντίστε το κατάλληλο άνθρωπο να ψηφίσετε. Εγώ τον αδελφό μου δεν θα τον ψηφίσω για πρόεδρο της Ανάπας, έχει άλλο κεφάλαιο. Λοιπόν, άρα αφού ήταν οι άνθρωποι αυτά, μας λένε κάνετε ό,τι θέλετε. Μου ζητήσαν ένα σφαγείο και κάνουμε παιδιά ένα σφαγείο. Αν είναι δυνατόν 300 άτομα τώρα να κάνει σφαγείο, σφαγείο δεν έχουν μεγάλες πόλεις. Ο Βόλος ήταν κλειστός. Ο Λαμία κλειστό τα ανοίξαμε. Πήγαμε, τους πείσαμε τον Υπουργό ότι εδώ είναι κλείδι, δεν μπορούν τα ζώα να ταλαιπωρούνται, να τα φορτώνουν εδώ και να τα πηγαίνουν. Και κάναμε ένα ωραίο σφαγείο που διαθέτει ΧΑΣ, ISO, κωδικό ΕΟ και βιολογική γραμμή. Θα σας το δείξω στο τέλος. Να σας πω κάτι. Τα ζώα έφτασαν σε σημείο επειδή είχα και ευαισθησίες. Από το βράδυ υπάρχει αυτό το σφαγείο, το τετράγωνο. Στο μέσο εδώ είναι ακάθαρτη ζώνη και εδώ είναι καθαρή ζώνη. Το βράδυ έρχονται τα ζώα και μπαίνουν εδώ. Είχαμε τροφή. Τα γίνεται μοσχάρια, τα έχουμε τροφή, φως, να τρώνε. Και τι άλλο, μουσική τα βάλα. Τα βάλα μουσική να παίζει, να χαλαρώνουν. Και το πρωί να ανοίγει την πόρτα, μόλις ανοίγει την πόρτα, να αυτόματο τέτοιο, κακαρία. Αλλά το ζώο το οποίο ταλαιπωρείται κατά τη σφαγή, φύγουν και τα καρετά. Σας λέω που φτάσαμε. Το σφαγείο το δικό μας δεν έκλεισε ποτέ και καταλαβαίνετε για να κάνεις ένα μικρό σφαγείο των 300 ανθρώπων. Και ερχόντουσαν έκλεισε της Λαμίας και ερχόντουσαν όλοι εδώ. Και έτσι δέσαμε την κτηνοτροφία. Όμως, πολύ γρήγορα κάναμε και άλλα πράγματα που βελτιώθηκε η ποιότητα της ζωής των ανθρώπων. Γιατί αυτό θέλαμε, να μείνουν αυτοί και να έχουμε και εμείς να ζήσουμε εδώ. Λοιπόν, και κάνουμε σχολεία. Δεν είχαμε. Το πρόγραμμα μας δεν ήταν μόνο σχολεία. Οι δάσκαλοι δεν πόντουσαν. Δεν υπήρχαν σπίτια που να μείνουν. Όπως ήρθατε το χειμώνα με πολλά αγωνίες, δεν ανεβαίναμε καθόλου. Ένα μήνα τα παιδιά, 1,5 μήνα χωρίς σχολείο. Τι κάναμε, μια χρονιά για τους καθηγητές, λέω, αναγκάστηκα στο νομάκι να ζητήσω παράταση σχολικού έτους. Το βλέπετε λόγω. Γιατί κάποιοι δεν είναι όλοι ίδιοι, κάποιοι δεν θέλουν. Επικαλούμενοι πάντα ότι δεν μπορούν. Λοιπόν, πάση με τόσο εμείς πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα του δασκάλου. Τι κάναμε, κάναμε ένα σπίτι μέσα στο σχολείο. Η γυναίκα μου έκανε όλα τα σχέδια δωρεάν, είπαμε, και αυτό εδώ που είστε. Λοιπόν, ένα διαμέρισμα πολύ ωραίο τριάρι μέσα στο σχολείο. Οι δάσκαλοι να μην πληρώνουν φως, νερό, τηλέφωνο, νίκιο.
Και βέβαια ήρθατε σε ένα πολύ φιλόξενο χωριό που τους πηγαίναν τα κρέατα, τους πηγαίναν τα αυγά, τους πηγαίναν τις πίτες, τα πάντα. Και εκεί που δεν είναι αυγά, σκοτώνονται. Ποιος δάσκαλος να το φέρει τώρα. Και δεν σταματήσαμε στο διαμέρισμα, κάναμε άλλους 3 χώρους και για τους άλλους 2 δασκάλους. Να καλύπτουμε όλους. Γιατί αν είναι ζευγάρι, μένει εκεί. Αν δεν είναι ζευγάρι και ο ένας, λύσαμε το πρόβλημα αυτό. Τι άλλους κάναμε, ένα γήπεδο που παράσατε, Ολυμπιακού τύπου, με αποδυτήρια 300 άτομα, ζείτε στην Αθήνα. Αλλά κάποιοι που στα χωριά και τα πάτε, δεν θα τα βρείτε. Ούτε τέτοια αίθουσα θα δείτε πουθενά. Υπάρχει μια έκθεση φωτογραφίες αυτή τη στιγμή. Ούτε το πάρτι θα δείτε, ούτε το πάρτι θα δείτε και άλλα πράγματα που μπορούσαν να τα κάνουν. Έτσι. Να επικαλείστε το παράδειγμα της Ανάβας. Σας είπα, δεν ήμασταν εμείς οι διάνοιες. Άρα μπορούν να γίνουν. Λοιπόν, τους κάναμε 5x5, τους κάναμε ταρτάν μπάσκετ και τους κάναμε και ένα κλειστό γυμναστήριο. Θα σας το δείξω αυτό τώρα και έτσι βλέπουμε το πράγμα. Παιδεία, υγεία, δεν είχαμε γιατρό. Στον Υπουργό δεν έρχονταν κανείς εδώ. Όχι εδώ μόνο, σε μικρά νησιά απομακρυσμένα, γιατί αν κάποιος σπουδάσει τη ιατρική, λέω αν και από τα ΕΠΑΛ, δεν πάει κανείς. Λοιπόν, άλλο ήταν κάποιος ιατρική, θα έπρεπε ένα αγροτικό. Λοιπόν, ο γιατρός που έρχεται εδώ παίρνει 75% μισθό περισσότερο από αυτό που είναι κοντά στην Αθήνα ή κοντά στη Λαμία σε μια πόλη. Αυτό έγινε με τη δική μας πρωτοβουλία. Όταν πήγα στον Υπουργό και του λέω, στην Υπουργέ μου, τι στο πρόβλημα. Λέει, Πρόεδρε, έχω κι άλλους φωνάζουν, δεν έρχονται οι γιατροί. Θα σας κάνω μια πρόταση. Υπουργός είστε. Πάρτε μια απόφαση για να λύσετε το πρόβλημα, να δίνετε 50% μισθό περισσότερα σε αυτό που θα πάει στις συνούσεις, που θα πάει στα άγραφα, που θα πάει στην ανάπα. Και να πούμε κριτήρια. Και να ονομάσετε άγρονα αυτά τα ιατρία. Με κοίτασε. Λέει, δεν γίνεται. Έφυγε. Στα καμένα βούλα από το κόμμα, να μου πήρε τηλέφωνο. Λέει, Πρόεδρε, μου λύσετε το πρόβλημα. Αυτό που εγώ θα φώναξε την νομική υπηρεσία και του άλλου διοικητικού εκεί, λέει, γίνεται αυτό να λύσουν το πρόβλημα. Δεν γίνεται. Μου λέει, το πρώτο άγωνο αγροτικό ιατρείο της Ανάβας. Και ο γιατρός εκεί που δεν ερχόταν, έπαιρναν τότε 1.700 ευρώ. Ο γιατρός εδώ έπαιρνε γύρω στις 3.000. Έπαιρνε 75 πήγε, δεν πήγε 50. 75% περισσότερο μισθό αυτοί που πηγαίναν σε άγωνο. Τι κάναμε, του κάναμε για αυτό σπίτι, του κάναμε ένα σύγχρονο αγροτικό ιατρείο, να μην πληρώνει πόσο λένε τηλέφωνο. Κοιτάξτε, όταν σε εκλέγουν κάποιοι να διοικήσει ένα χωριό ή μια πόλη, ανήκουν στην Γλυφάδα, με άλλα συγκριτικά πλεονεκτήματα, η μεθοδολογία θα ήταν ίδια. Θα έκανα τις παραλίες, άλλα πράγματα. Εδώ είχα άλλα πράγματα να κάνω. Εμένα με διέφεραν αυτοί που με εκλέξαν εδώ να τους οργανώσω. Να ζουν καλά. Και αυτό κάναμε. Θέλω να πω το σχέδιο και το μοντέλο ανάπτυξης δεν είναι διαφορετικό. Διαφορετικά είναι τα προβλήματα ή τα καλά ή τα κακά. Ή τα πλεονεκτήματα ή τα μειονεκτήματα. Λοιπόν, κάναμε και αυτό. Μέσα στο χωριό δεν είχε κανένα δρόμο. Μπήκαμε, κάναμε τους δρόμους. Όλα τα σπίτια να πηγαίνουν αυτοκίνητο. Τσιμέντο, πλάκες. Γιατί είναι παρανές το έδαφος. Πλάκες στο χειμώνα δεν είναι πολύ παγωνιά. Αναπλάσεις σε διάφορες γειτονιές. Θα σας δείξω κάποιες εικόνες στο τέλος. Ό,τι μπορούσαμε, πλατείες, πλατώματα, έτσι, όλα αυτά. Άρα άλλαξε και κάναμε πολλά πάρκα. Πάρκα στο βουνό. Πάρκα στο βουνό, άλλο. Ξενώνα στο βουνό, να πηγαίνουν να ζουν εκεί. 8 άτομα. Να πηγαίνουν να περνάνε ένα βράδυ σε 2-3 σημεία στο βουνό. Στα 1400 στην Όφρη. Η Μαγνησία, η Τοπήλιο και την Όφρη. Έτσι, εδώ είμαστε στην Όφρη. Ένα χωριό που έχει πλούσιο υδροφόρο ορίζοντα. Λοιπόν, αφού τα φτιάξαμε, λοιπόν, έμενε στο τέλος το περιβάλλον. Και θα κλείσουμε με αυτό και 2 λεπτά να σας δείξω. Η ζωή τους άλλαξε. Άρχισε να μην φεύγει κανείς από την Ανάβρα. Οι οργανωμένες μονάδες τους δίναν πολλά λεφτά. Και μάλιστα τα τελευταία χρόνια που πέσαμε στην κρίση, αυτή η κρίση την Ανάβρα δεν την έχει αγγίξει ακόμα. Εντάξει, συνεχίζουμε να έχουμε 0 ανεργία. Συνεχίζουμε να μην φεύγει κανείς από εδώ. Τώρα έρχονται κι άλλοι. Τι κάναμε, κόψαμε οικόπεδα και δίνουμε σε αυτούς που πήγαν, τους δημότες μας, και πανέρχονται και παίρνουν ένα οικόπεδο σε πολύ φθηνή τιμή. Ο κώδικας το 1/4 της αντικειμενικής αξίας. Με 100 ευρώ το χρόνο σε 8 χρόνια ξεπληρώνει το οικόπεδο. Για να γυρίσουν. Να σας πω άλλα πράγματα στην Ανάβρα. Τι κάναμε. Είχαμε, κάθε φορά η Γλυφάδα, ακούω στην Αθήνα που ζούσατε, έκλεισε η Ανάβρα.